Για μένα είναι η πρώτη επίσκεψή μου από την ημέρα ανάληψης των καθηκόντων μου ως Υπουργού Μετανάστευσης και Ασύλου εκτός Αθηνών σε δομή. Και έχει το συμβολισμό του αυτό. Το Υπουργείο θέλει να τιμήσει σε ανώτατο επίπεδο την Χίο και τον αγώνα που έχει δώσει η τοπική κοινωνία στο πλαίσιο αντιμετώπισης του μεγάλου προβλήματος της παράτυπης μετανάστευσης. Βρίσκομαι λοιπόν εδώ στο νησί και αύριο στην Λέσβο, ακριβώς γιατί πέρα από τη δουλειά που κάνουμε στα γραφεία πρέπει να είμαστε κατεξοχήν στο πεδίο, εκεί που δίνεται ο αγώνας, μαζί με τις τοπικές κοινωνίες και κατεξοχήν τους ηγέτες των, όπως είναι ο Δήμαρχος Χίου, με τον οποίο είχαμε μια πολύ ουσιαστική συζήτηση. Το Υπουργείο θα είναι πάντοτε δίπλα στον Δήμο, στη Χίο, στις τοπικές κοινωνίες, ως συμπαραστάτης και αρρωγός. Έχουμε έναν διαρκή αγώνα μπροστά μας. Επισκέφτηκα και την δομή και είδα την πρόοδο, παρά τα προβλήματα και τις ελλείψεις πάντοτε που υπάρχουν, που έχει σημειωθεί σε σχέση με το παρελθόν. Στη Διάλο που έχουμε εκεί τους αιτούντες άσυλο, και επόπτευσα όλη τη διαδικασία από την πρώτη υποδοχή στην επεξεργασία των αιτήσεων και στην απόδοση διεθνούς προστασίας όπου χρειάζεται και στις προσπάθειες σύμφωνα με τα προβλεπόμενα της αποσυμφόρησης που πρέπει διαρκώς να γίνεται. Θέλω να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο και προσωπικά για την πολύ στενή συνεργασία που είχαμε όλο το προηγούμενο διάστημα. Να διαβεβαιώσω την τοπική κοινωνία ότι παρόλο που ο υπεύθυνος υπουργός δεν προέρχεται από την Χίο όπως είχαμε τα τελευταία 3 χρόνια, και να τον συγχαρώ τον προκατοχό μου για την μεγάλη προσπάθεια και το μεγάλο έργο που έγινε όλη την προηγούμενη περίοδο, και εγώ θα βρίσκομαι πάντα δίπλα να ακούω, και αυτό το νόημα έχει και επίσκεψή μου σήμερα εδώ, να ακούσω. Καλωσορίζω τον κύριο Υπουργό, θέλω να του ευχηθώ καλή επιτυχία στα νέα του καθήκοντα, σε ένα δύσκολο πόστο και πραγματικά ένα πάρα πολύ δύσκολο έργο. Έγινε μια εκτενή συζήτηση γύρω από τα γνωστά προβλήματα για τα οποία εμείς εδώ έχουμε εντρυφήσει και έχουμε κάνει και διδακτορικό. Είναι τα προβλήματα, ως γνωστόν, της δομής στη Βιάλ, είναι η διαχείριση, είναι βεβαίως όλα αυτά τα οποία έχουν να κάνουν με την αποσυμφόρηση, γιατί για τις τελευταίες μέρες παρατηρείται κάποια κινητικότητα και υπάρχει μία αύξηση του αριθμού των μεταναστών προσφύγων και προς τη Χίο αλλά και προς τη Λέσβο. Θα είμαστε σε επαφή με τον κύριο Υπουργό. Εγώ του ανέφερα ότι εμένουμε στις απόψεις μας η Δημοτική Αρχή σε όλα εκείνα τα οποία έχουν αποφασιστεί και από το Δημοτικό Συμβούλιο και έχουν να κάνουν με την κατασκευή της νέας δομής. Έτσι, έχουμε πει ότι είμαστε αντίθετοι με την κατασκευή της δομής στο Θόλος. Είναι κάτι όμως το οποίο στη συνέχεια πρέπει να δούμε γύρω από το θέμα της απόφασης του Δημοτικού Συμβουλίου, η οποία ως γνωστόν είχε αποφασιστεί να γίνει μία δομή με συγκεκριμένο αριθμό φιλοξενίας, καταγραφής και ταυτοποίησης κτλ. Σε ό,τι έχει να κάνει, το επαναλαμβάνω για να μην υπάρχουν παρανοήσεις, η θέση της Δημοτικής Αρχής παραμένει ίδια μέχρι σήμερα. Όμως, το μεταναστευτικό είναι ένα κρίσιμο θέμα, το οποίο θα πρέπει να το διαχειριστούμε σοβαρά, υπεύθυνα, χωρίς κεραυγές και λαϊκισμούς, γιατί πρώτα απ' όλα και πάνω απ' όλα αφορά την ασφάλεια του τόπου και των ανθρώπων μας, και εκεί δεν υπάρχει κανένα περιθώριο για εκπτώσεις και άναρθρες κεραυγές οι οποίες δεν οδηγούν πουθενά. Η μέχρι σήμερα διαχείριση από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής έγινε σοβαρά και υπεύθυνα, και έτσι θα συνεχίσουμε και το επόμενο διάστημα, γιατί το ξαναλέω και πάλι, αυτό το οποίο μας αφορά και μας καίει είναι η ασφάλεια του τόπου και των ανθρώπων μας, και προς αυτή την κατεύθυνση θα είναι και η συνεργασία με τον νέο Υπουργό, έτσι και με την διοίκηση την οποία θα ασκήσει.